Και τώρα ο θρυλικός δρομέας των 1.600 εκατομμυρίων μέτρων πάει σε Βούμπας. Πείτε μας δύο λόγια, κύριε Μπάρη Σεβί. Γεια παιδιά, είμαι στο άθλημα... Εντάξει, φτάνεις, κάσε, ξεκίνα. Είμαι στο άθλημα 500. Ξεκίνα, γάμο την τρέλα μου. Βλέπετε με τι φόρα ξεκινάει. Είναι υπερβολικά γρήγορος. Σε λίγο δεν θα μπορώ να τον ακολουθήσω λόγω της κεκτημένης ταχύτητας που αποκτάει και να έχει ξεκινήσει ήδη. Είναι απίστευτος. Βλέπετε πως τρέχω από πίσω του για να τον προλάβω. Μη σταματάτε, κύριε Μπάρη, όλα είναι εντάξει. Το βλέπετε που τρέχει. Λάθος τροφή! Λάθος τροφή! Λοιπόν, πήρε λάθος τροφή. Εγώ θα συνεχίσω όμως, διότι γνωρίζω ότι το σπίτι του κύριου Αζόκιου Σομπρέρο είναι από εκείνη την κατεύθυνση. Ενώ ο φίλος μας Μπάρη πήγε από εκεί. Νομίζω έπεσε. Ναι. Αλλά... εντάξει, δεν φαίνεστε, κύριε Μπάρη. Λίγο γρήγορα. Και τώρα το δελτίο του καιρού. Ήρθα! Μπράβο! Βλέπετε τη θρυλική επιστροφή του κυρίου Μπάρη Σεβίου. Πήρατε λάθος στροφή, κύριε Μπάρη, τι έγινε, πείτε μου. Δεν το κατάλαβα, στη διαδρομή το είδα. Α, δεν το ήξερα ότι είναι και όπλο αυτό το πράγμα που έχετε. Και τελικά, απλά... Ναι. Ναι, πείτε μου. Τα έχασα, ήταν μεγάλη ταχύτητα.